Ας δούμε τη Milagro S.A. στην Ουρουγουάη. Η Milagro S.A., ένα θυγατρικό υποκατάστημα της San Miguel S.A., είναι ο τρίτος μεγαλύτερος εξαγωγέας εσπεριδοειδών στην Ουρουγουάη. Η Milagro προμηθεύει μανταρίνια, πορτοκάλια και λεμόνια, όπως και συμπυκνωμένο χυμό και αιθέρια έλαια σε σούπερ μάρκετ και διανομής παγκοσμίως. Για να ανταποκριθεί στην ποιότητα και τον όγκο που απαιτείται από την φιλόδοξη στρατηγική επέκτασης, η Milagro ξεκίνησε το 2004 ένα έργο αύξησης της παραγωγής από 40.000 σε 80.000 τόνους φρούτων, το οποίο περιλάμβανε το άνοιγμα μιας νέας μονάδας συσκευασίας στο Σαν Χωσέ της Ουρουγουάης. Αυτή η αρχική επένδυση επηρέασε την ικανότητα της Milagro να δανείζεται από τράπεζες, καθώς το πιστοληπτικό της όριο μειώθηκε πολύ. Η εταιρεία περιορίστηκε και από το ότι θα περνούσαν πολλά χρόνια μέχρι να επιφέρει κέρδη η αρχική επένδυση, και με τους όρους πληρωμής πελατών να εκτείνονται από 60 ως 120 μέρες, δεν μπορούσαν να βασίζονται στη ροή των μετρητών από τις τρέχουσες παραγγελίες, ώστε να παρέχουν το επιθυμητό κεφάλαιο για τις καθημερινές ανάγκες και να διασφαλιστούν ενάντια σε απρόβλεπτες δυσκολίες όπως ακραία καιρικά φαινόμενα ή εσωτερικό πληθωρισμό του δολαρίου. Η Milagro ανακάλυψε ότι οι τοπικές τράπεζες δεν είχαν ευέλικτες λύσεις για το κεφάλαιο κίνησης για εταιρείες που είχαν ταχεία διεθνή ανάπτυξη, και λόγω των τρεχουσών χρεών, του μεγέθους της εταιρείας και του ισοζυγίου τους, η πρόσβασή τους σε χρηματοδότηση περιορίστηκε κατά πολύ εντός της Ουρουγουάης. Έπρεπε να βρουν άλλες μορφές χρηματοδότησης. Η Aztec Money συστήθηκε στη Milagro από το Σύνδεσμο Καλλιεργητών και Εξαγωγέων Φρούτων Ουρουγουάης και μπόρεσε άμεσα να προσφέρει στην εταιρεία μια χειροπιαστή εναλλακτική επιλογή χρηματοδότησης. Η εγγραφή ήταν ταχύτατη και εντός μερικών εβδομάδων από την αρχική επαφή με την Aztec Money, η Milagro είχε ένα τιμολόγιο μεγαλύτερο των $50.000 προς έναν Ελβετό φιλέτη που ο κύριος Ροντρίγες ανέβασε στην πλατφόρμα της Aztec. Μετά από μερικές ημέρες έλαβε το ποσό της προκαταβολής στο λογαριασμό του στην Ουρουγουάη. Δοκιμάσαμε πρώτα με ένα τιμολόγιο και μετά σχεδιάσαμε τη χρηματοδότηση όλων των τιμολογίων του 2014 μέσω της Aztec. Επισκεφτείτε σήμερα το aztecmoney.gr και δείτε πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Η επιχείρησή σας, το εμπόριό σας, η δική σας Aztec Money.